έφτιαχνε ο πατέρας μου αυτό το πράγμα και πάει, ας πούμε, προς τα πίσω με ένα γαϊδουράκι, καβάλα, και πήγαινε σε πίσω στα χωριά στους Τσοπαναρεύους και τους έπιανε, ας πούμε, άλλοι του δίνανε τυρί, άλλοι του δίνανε λεφτά, άλλοι να. Καταλαβαίνεις τώρα τι γίνεται, γιατί υπήρχε και φτώχεια, δεν είναι αυτά, ας πούμε. Ναι. Κοίτα, ήσχαν τα χρόνια, συνέπαιρε για να βγάλεις, δεν έβγασε μεροκάματο. Αλλάζατε προϊόντα ή με χρήματα? Κοίτα, να δώσω ένα μπουκαλάκι, ας πούμε, τότε δεν ήμασταν και φτωχοί. Σου λέει πάρε ένα μπουκάλι λάδι, δεν είχαμε λάδι, ο άλλος σου λέει πάρε μαγειρέματα, να κάναμε, ας πούμε, αυτή. Βγαίνει το κυπαρισόλαδο, έχει μεγάλη διαδικασία για να βγει το κυπαρισόλαδο. Πρώτα θέλει να πολεμάς 2 μέρες να πάει να βρεις το δαδί. Και δαδί από άγριο κυπαρισόλαδο. Από ποιο μέρος το παίρνατε? Από τον Άγιο Παντελεήμονα. Από εκεί πάνω που βλέπουμε. Ναι, εκεί πάνω, εκεί τα γκρέμια. Ωραία, μετά. Στα γκρέμια. Λοιπόν, να καθίσεις μετά να είναι παλιό κομμένο, και να είναι ιξούρης. Και να πιάσεις, να κόψεις τις ξούρες και να σταθείς εσύ να τις κάνεις κομμάτια τέτοια και να σταθείς να τις σκίσεις. Για ποιο λόγο? Να τις σκίσεις για να μπορείς να κάνεις την απόσταξη. Τι βγάζεις από εκεί μέσα? Από εκεί, εφόσον θα τις σκίσεις, θα ετοιμάσεις, θα πιάσεις να κάνεις το καμίνι, να το καμιάσεις μέσα σε μεγάλη στάμνα πύληνη. Το θέλεις, από κάτω να έχεις τρύπα τέτοια και να έχεις βάλει κάλανο και να είναι μακριά 10 μέτρα. Σκεπασμένος ο κάλανος με το κόμμα. Κατάλαβες. Είχε και νερό να το ψύχει ή όχι? Όχι. Μόνο... Λοιπόν, για να πιάσεις, μετά από το καμιάς θα πιάσεις να το ζώσεις με φωτιά. Άλλα ξύλα μετά, κατάλαβες. Να το ζώσεις με φωτιά και να πιάσει, ας πούμε, η θερμοκρασία εκείνη να κατημένη και να λιώνει. Αλλά εκείνος ο ατμός που βγαίνει από το κυπαρσόλαδο πρέπει να είναι, δεν μπορείς να κάνεις όποτε θέλεις, πρέπει να είναι ο καιρός της βροχής και να είναι χειμώνας, να βρέχει. Ναι. Να είναι το κορτάρι, να είναι το πράσινο κορτάρι, αυτό δεν μπορεί, γιατί έχει φόβο να πιάσει φωτιά. Ναι, επικίνδυνο δηλαδή. Λοιπόν, εν τω μεταξύ, εάν ο ατμός αυτός πάει κατά τη φωτιά που θέλεις, πιάνεις τον αέρα, γιατί είναι σπίρκο. Κατάλαβες. Και για μια καζανιά θα βγάλεις 4-5 μποκαλάκια του ούζου, τα μπκρούτσικα, αυτά τα καραφάκια. Και γιατί χρήση ήταν αυτό το κυπαρισόλαδο? Αυτά τα 5 καραφάκια που θα βγάλεις, για να βγάλεις 5 καραφάκια θα πολεμάς το λιγότερο 4-5 μέρες. Κατάλαβες. Αυτό κάνει. Κόπιες, έβαλες, πιάχτηκε αμέσως, δεν έχει πράγμα. Άλλη χρήση, τι κάνετε άλλη χρήση, εκτός από αυτό? Κάνει για μοραΐδες. Κάνει για πληγές μεγάλες. Δεν πάει ούτε μίγα ούτε τίποτε. Κάνει για το στομάχι. Κάνει για πολλά πράγματα. Και δίνατε και στα ζώα, μου είπες? Τα ζώα, αυτά πρώτα τα ποτίζανε τα ζώα, τις κατσίκες. Τις ποτίζανε το Μάη και όλη την ημέρα δεν τους δίνανε νερό, μονάχα το βράδυ. Και ό,τι είχε από μέσα, σκουλίκια, ταινία ήσουν τα σκουλίκια, ταινίες. Καθαρίζανε τα πάντα.